από τον Φρέντρικ Στένμαν. Τον αγκάλιασε ο Σουηδός. Εδώ βλέπετε προσπαθεί να τον ανακόψει να μην μπορέσει να γυρίσει για να επιχειρήσει το σουτ. Ο Στένμαν το θεώρησε φυσιολογική αντίδραση αυτή για έναν αμυντικό. Ο Σπάθας ήταν κοντά, είχε οπτική γωνία και έδωσε το πέναλτι στο 25. Για να δούμε, θα συνεχιστεί ο ίστρος του σκοραρίσματος για τον Βραζιλιάνο. Νομίζω ο Βασίλη είχε σκοράρει και με τη Σίβασπορ με πέναλτι, έτσι. Είχε βάλει το Λεβενής. Τρία μάλλον. Εκεί ο Χατρίκα, το ένα με πέναλτι, για να δούμε. Νομίζω αυτά είναι τα μήτρα μου σκοράρει τώρα, έτσι, σε 5 γκολ. Ναι, δύο Βραζιλιάνοι αντιμέτωποι λοιπόν, ο Ντουντούσε Αρένσια και ο Λουσιάνο Ντα Σίλβα. 1-0. Στο 26 ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ με τον συνήθι σκόρερ του στα τελευταία μάτς, τον Ντουντούσε Αρένσια. Αν υπάρχει άτυπος τίτλος του πρώτου σκόρερ στα φιλικά, τότε φτάνει τα 5 και πιάνει σε αυτή τη θέση τον Κώστα Μήτρογλου. Εδώ ο Ντουντού. Ωραία εκτέλεση, χαμηλά, σειρτά, δυνατά στην άλλη γωνία. Έγκυσε τον Λουσιάνο Ντα Σίλβα. Αντιδράσει από τον Πάδο Ρολάνδο.